Γεια σας! Λοιπόν, σήμερα θα δούμε πόσο δραστικό είναι το LOC. LOC σημαίνει Liquid Organic Cleanser. Έχουμε κάνει προηγούμενο βίντεο και έχουμε δει πάρα πολλά στοιχεία για το προϊόν αυτό. Εν ολίγης είναι το πρώτο βιομηχανικής χρήσης οικιακό καθαριστικό και είναι πάρα πολύ δραστικό, πολύ οικονομικό και σήμερα θα δούμε λίγο τη δράση του και πόσο έτσι κοστίζει. Αυτό εδώ το μπουκαλάκι είναι στα 11 ευρώ λιανική τιμή. Συν την αντλία του που θα πάρετε για εφόρου ζωής, ας το πούμε, δεν χαλάει ποτέ, συν 2,70 ακόμα. Ωραία, οπότε θα κάνετε πάνω από 200 χρήσεις. Τι λέω, 280 με 300 σίγουρα. Το οποίο τι σημαίνει, στα 11 ευρώ που είναι, 4 λεπτά η χρήση, 4 λεπτά π.χ. το σφουγγάρισμα, ό,τι είναι να κάνετε. Έχετε μαζί με ένα α4 και σας λέμε ακριβώς, εδώ έχω μόνο νεράκι για να κάνω πλυντήριο, για να καθαριστώ. Λοιπόν, θα βάλουμε εδώ λίγο, θα μουτζουρωθούμε, ένα πολύ δύσκολο λεκέ, ωραία, να μουτζουρωθούμε έτσι καλά. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα θα βάλουμε λίγο, θα κάνουμε να το τρίψουμε, το έβγαλε, το καθάρισε, τα διασπάει, έτσι, τα διασπάει, δεν υπάρχει περίπτωση. Εδώ, τέλος, όμορφα και ωραία. Θα το βάλουμε και να καθαριστεί, να κάνουμε πλυντήριο. Λοιπόν, BioWest Formula Safer Choice. Το προϊόν αυτό, αν έχετε παρκέ, δεν θα το ενοχλήσει. Αν έχετε ζωάκια, δεν θα τα πειράξει. Έτσι. Εγώ έχω ένα σκυλάκι, δεν το ενοχλεί. Είναι εξαιρετικό, είναι το κάτι άλλο. Όσοι το έχουν πάρει, το έχουν λατρέψει, διότι τους λύνει τα χέρια. Πραγματικά, όταν διαβάσετε το α4 το φυλάδιο, θα πείτε wow, και αυτό κάνει, και αυτό κάνει. Είναι φοβερό, έτσι. Είναι φανταστικό απάνω σας. Δεν μπορεί να σας πειράξει, σας απαλύνει, σας μαλακώνει τα χέρια. Είναι μαγικό. Είναι πανίσχυρο, έτσι. Πανίσχυρο. Δεν το συζητάμε αυτό. Λοιπόν, ελάτε σε επαφή μαζί μας να σας δώσουμε να δοκιμάσετε. Είναι το κάτι άλλο. Θα ενθουσιαστείτε. Να είστε καλά.